Είναι ο αγαπημένος μου δισεκατομμυριούχος. Και αυτό διότι δεν είναι κακοί όλοι οι δισεκατομμυριούχοι. Πάμε λοιπόν να δούμε τι δήλωση έκανε πριν από λίγες ημέρες. Θα λέω αυτό που θέλω να πω και αν η συνέπεια αυτού που λέω είναι να χάσω χρήματα, ας είναι. Πείτε μου, ποιος άλλος δισεκατομμυριούχος έχει κάνει ποτέ τέτοια παρόμοια δήλωση? Την καλησπέρα μου σε όλους. Όσοι είστε πρώτη φορά στο κανάλι, κάντε εγγραφή και like φυσικά στο σημερινό μας το βίντεο, και αν θέλετε να δείτε πιο πολλά βίντεο σαν και αυτό, πατήστε πάνω στο μπλε hashtag θετικός, δίπλα ακριβώς από τον τίτλο του βίντεο, και θα βρείτε όλα τα βίντεο της θετικής ντοπαμίνης. Πώς φτάσαμε λοιπόν στην ρήξη, στην ρήξη του Elon Musk με τον George Soros. Ο George Soros, όπως όλοι ξέρουμε, είναι ένας άνθρωπος επίσης δισεκατομμυριούχος, ο οποίος όμως πηγαίνει εντελώς κόντρα στο πνεύμα του Elon Musk. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς ξεκίνησε. Ο Elon Musk εξαπέλυσε επίθεση στο Twitter, το οποίο όπως ξέρετε και κατέχει, είναι πλέον δηλαδή ιδιοκτήτης του, εναντίον του George Soros, κατηγορώντας τον ότι, προσέξτε, μισεί την ανθρωπότητα. Μισεί την ανθρωπότητα. Νομίζω πως δεν υπάρχει άλλος άνθρωπος ο οποίος να έχει εκφραστεί τόσο ανοιχτά και τόσο δημόσια κατά του George Soros. Με ένα tweet λοιπόν ο Musk έγραψε ότι ο Soros μου θυμίζει τον Μαγνέτο, γι' αυτό και έχω βάλει σήμερα το εξώφυλλο του Ian McKellen μαζί με τον George Soros, τον μεταλλαγμένο αντιήρωα της σειράς κόμικ X-Men, και ως γνωστόν στο σύμπαν των ιστοριών της Marvel, ο Μαγνέτο είναι επιζών του εβραϊκού ολοκαυτώματος του 1940 από τους Γερμανούς, ο οποίος στην ταινία διαθέτει καταπληκτικές μαγνητικές δυνάμεις, αλλά δυστυχώς τις χρησιμοποιεί κατά της ανθρωπότητας, και αυτό διότι θέλει να υπερασπιστεί διάφορους μεταλλαγμένους, τους οποίους υποτίθεται ότι καταπολεμούν οι άνθρωποι. Και εδώ είναι, παιδιά, το tweet που έγραψε: Soros reminds me of Magneto. Αυτό είναι το πρώτο tweet που ανέβασε, και θα δείτε σε λίγο το δεύτερο. Είναι αυτό εδώ. Θα πρέπει να σε κρύψουμε, αγαπητέ Elon, για να διαβάσουμε το τι ακριβώς υπόθηκε ανάμεσα σε σένα και τον Brian Krasenstein, ο οποίος απάντησε. Αστείο γεγονός, αστείο στοιχείο βασικά, είναι το γεγονός ότι ο Μαγνέτο στην ταινία πέρασε διάφορες φάσεις του ολοκαυτώματος και επιβίωσε μέσα από αυτό, και δημιούργησε έτσι ένα είδος συμπάθειας και ενσυναίσθησης προς τους υπόλοιπους. Ο Σόρος, ακριβώς όπως και ο Μαγνέτο, δηλαδή ένας άνθρωπος ο οποίος επιβίωσε του ολοκαυτώματος, δέχεται επιθέσεις συνεχώς για τις καλές του τις προθέσεις από διάφορους Αμερικάνους. Προσέξτε αυτήν την λέξη, καλές προθέσεις, γιατί το απαντάει ο Musk ότι νομίζεις, you assume they are good intentions. Εντάξει, εικάζεις ότι έχει καλές προθέσεις, δεν έχει καλές προθέσεις. Αυτός είναι ο οποίος θέλει να καταστρέψει και να διαβρώσει την κοινωνία και την ανθρωπότητα. Ο Σόρος απεχθάνεται και μισεί την ανθρωπότητα. Σόρος hates humanity, του απαντάει ο Musk, και σας έχω πει και σε προηγούμενα επεισόδια στα οποία είχα κάνει εκπομπές σχετικά με τον Elon Musk, τις οποίες σας προτρέπω και να παρακολουθήσετε, ότι ο Musk είναι ένας άνθρωπος εντελώς διαφορετικός από όλους τους υπόλοιπους. Είναι ναι μεν ένας άνθρωπος πλούσιος, αλλά ποτέ ο πλούτος ενός ανθρώπου δεν πρέπει να σε κάνει να τον μισείς χωρίς να έχεις παρατηρήσει ποτέ πώς μιλάει, τι λέει, έτσι, και ποια είναι η τοποθέτησή του πάνω σε αυτά που συμβαίνουν στην παγκόσμια σκακέρα. Λοιπόν, τώρα, για ποιο λόγο πιστεύετε εσείς ότι τα βάζει σώνει και καλά με τον George Soros? Γιατί συγκεκριμένα με αυτόν? Μα είναι ξεκαθαρό. Ο Soros δεν έχει καλές προθέσεις. Πρόσφατα έστειλε τον γιο του στην γειτονική μας χώρα, την Αλβανία. Γιατί? Επειδή την αγαπάει? Όχι. Τον έστειλε λοιπόν τον γιο του στην Αλβανία πέρσι, όχι με καλές προθέσεις, γιατί η Αλβανία και η Τουρκία είναι αυτό που λέμε μαριονέτες του Σόρος.
Γιατί? Έχει τους λόγους του. Ένας όμως από τους λόγους του Σόρος είναι διότι θέλει να ελέγχει την παγκόσμια ροή λαθρομετανάστευσης και τράφικινγκ ανθρώπων. Και αυτός πιστεύω ότι είναι ο λόγος για τον οποίο ο Μάσκ τον απεχθάνεται τόσο πολύ. Είναι χαρακτηριστικό ότι όλα σχεδόν τα κύματα μεταναστών και λαθρομεταναστών από την Αφρική αλλά και από την Ασία προωθούνται ως επιτοπλίστων από οργανώσεις και μη κυβερνητικές οργανώσεις, εννοείται, οι οποίες ελέγχονται αλλά και επιχορηγούνται, μαντέψτε από ποιον, από τον George Soros. Και όταν λοιπόν κάποιοι βγαίνουν και λένε με ποιο δικαίωμα ο Μάσκ στέλνει 4.500 δορυφόρους πάνω, απαντάω και λέω με το ίδιο ακριβώς δικαίωμα που στέλνουν και όλοι οι υπόλοιποι. Πάρα πολύ απλά. Όλοι οι υπόλοιποι δηλαδή τι είναι, μάγκες είναι? Δεν κατάλαβα. Στέλνουν οι Τούρκοι, στέλνουν οι Αυστραλοί, στέλνουν οι Ρώσοι, στέλνουν οι Αμερικάνοι, στέλνουν οι Κινέζοι, στέλνουν άπαντες. Μέχρι και η Ελλάδα στέλνει. Η Ελλάδα έχει στείλει πρόσφατα κιόλας, μόνη της. Όχι πολλούς, μερικούς μεμονωμένους. Αν όμως ο άλλος έχει χρήμα και μέσω του χρήματος αυτού μπορούν να επιτευχθούν καλύτερες επικοινωνίες και όχι μόνο, αν έχει δικιά του ατζέντα, είναι άλλου Ευαγγέλιο. Δεν μας ενδιαφέρει μας αυτό. Δηλαδή μας νοιάζει ότι όλες οι χώρες του κόσμου έτσι, το κάνουν κατά κόρον. Οπότε ποιος ο λόγος να μην το κάνει και ένας από τους πιο πλουσιότερους ανθρώπους στον κόσμο. Λίγο αργότερα μετά από αυτές τις δηλώσεις του Μάσκ, ο Μάσκ κατηγορήθηκε από τον David Kay, ο οποίος είναι πρώην ειδικός εισηγητής του ΟΗΕ, για την ελευθερία της έκφρασης, ότι προωθεί αντισημιτικούς ισχυρισμούς που συχνά συνδέονται με τον Σόρος. Αυτό σημαίνει ουσιαστικά ότι τον έχει στο μάτι τον Σόρος ακριβώς επειδή είναι Εβραίος. Όχι φυσικά, δεν τον έχει στο μάτι επειδή είναι Εβραίος. Τυχαίνει και είναι Εβραίος και επειδή οι Εβραίοι έχουν τη μύγα και μυγιάζονται ανά τον κόσμο, έτσι. Λοιπόν, αμέσως μόλις μιλήσεις άσχημα για κάποιον θα σου πούνε είσαι αντισημίτης. Όχι παιδιά. Επειδή δεν χωνεύεις σε έναν άνθρωπο, πάει να πει ότι είσαι αντισημίτης. Δηλαδή, εγώ, αν δεν χωνεύω κάποιον, οποιονδήποτε, και επειδή τυχαίνει αυτός να είναι Ισραηλινός, είμαι αντισημίτης? Όχι φυσικά. Πρώτος, εγώ θα υπερασπιστώ το δικαίωμα της αυτοδιάθεσης όλων των ανθρώπων να πιστεύει ο καθένας ό,τι θέλει και να επιλέγει ό,τι θέλει, και από εκεί και πέρα φυσικά δεν μπορώ να μπω στη διαδικασία να κρίνω κάποιον για τα πιστεύω του και για την καταγωγή του. Άρα λοιπόν πέφτουν έξω, προσωπική μου γνώμη, τα επιχειρήματα του David Kay ότι δήθεν υπάρχει αντισημιτισμός. Τώρα, να πούμε όμως πώς ξεκίνησε τελικά αυτή η μεγάλη αντιπαλότητα, τουλάχιστον σύμφωνα με τα επίσημα στοιχεία που βγαίνουν στη φόρα, γιατί εγώ σας εξήγησα πριν από λίγο τι ακριβώς κάνει ο Σόρος πίσω από την πλάτη μας. Ωραία. Η επίθεση λοιπόν του Μάσκ, η επίθεση στον Σόρος ήρθε λίγες μέρες αφότου αποκαλύφθηκε ότι ο όμιλος κεφαλαίων Soros Fund Management είχε πουλήσει το σύνολο των μετοχών του στην εταιρεία κατασκευής ηλεκτρικών οχημάτων του Μάσκ, Tesla, στα τέλη Μαρτίου. Ο όμιλος του Σόρος είχε περίπου 132.000 μετοχές της Tesla στα τέλη του 2022, αλλά πούλησε ολόκληρο το μερίδιό του τους πρώτους μήνες του 2023 μετά την άνοδο της μετοχής κατά 68% από τον Ιανουάριο έως τον Μάρτιο του τρέχοντος έτους, και κάπως έτσι υποτίθεται ότι ξεκίνησε η αντιπαλότητα πλέον και φανερά και μέσω του Twitter, τουλάχιστον αυτό μεταφέρουν πληροφορίες από το CNN και την Καθημερινή. Σε κάθε περίπτωση, όπως σας έχω πει, εγώ προσωπικά από την πρώτη στιγμή που έχω κάνει το κανάλι, εδώ και 3 χρόνια, τάσσομαι υπέρ του Μάσκ, τον θεωρώ ως έναν άνθρωπο ο οποίος, όπως έχω πει, είναι επιχειρηματιάρας. Από εκεί και πέρα είναι αντισυμβατικός, δεν είναι καθόλου βαρετός, δεν είναι ούτε όπως ο άλλος ο ξενέρας ο Βασίλης ο Γατίδης, καταλάβατε εσείς ποιον λέω. Λοιπόν, δεν είναι σαν εκείνον, δεν προωθεί τέτοια συμφέροντα τύπου, μην πω άλλα ονόματα, φαρμακευτικών εταιριών, δεν χρειάζεται, θα με φάει λάχανο ο αλγόριθμος, και φυσικά ούτε εμπλέκεται σε τέτοια παγκόσμια σκάνδαλα λάθρομετακίνησης και τράφικινγκ ανθρώπων όπως εμπλέκεται ο George Soros. Και φυσικά πιστεύω ότι τα ξέρει αυτά. Ο Μάσκ, ο άνθρωπος δεν είναι χαζός, είναι χρόνια στο κουρμπέτι και
πιστεύω ότι ξέρει πάρα πολύ καλά γιατί μιλάει. Τώρα, αν σας άρεσε φυσικά η σημερινή εκπομπή, κάντε like. Αν διαφωνείτε και σε ποια σημεία διαφωνείτε, γράψτε μου κάτω στα σχόλια την άποψη και την γνώμη σας. Πιστεύω ότι για τους δορυφόρους σας απάντησα, γιατί κάποιοι μου γράψατε κατευθείαν πριν ξεκινήσει η εκπομπή για τους δορυφόρους. Σας απάντησα ότι όπως έχουν δικαίωμα οι κυβερνήσεις να το κάνουν αυτό, έτσι έχουν δικαίωμα να το κάνουν και φυσικά οι βιομήχανοι. Εντάξει, τώρα από εκεί και πέρα, αν κάποιοι πιστεύουν ότι αυτό θα έχει ως αποτέλεσμα κάποιος να συγκεντρώσει μεγάλες εξουσίες στα χέρια του, νομίζω ότι δεν υπάρχει καν ανάγκη να το θίξουμε. Μιλάμε για έναν άνθρωπο ο οποίος έχει περιουσία 284 δισεκατομμύρια δολάρια. Και την ίδια περιουσία ξέρετε πάνω κάτω ποιος ακόμα την έχει, Περιμένω να μου το γράψετε στα σχόλια. Και δεν είναι αυτός που νομίζετε οι περισσότεροι, είναι κάποιος ο οποίος ζει ανατολικά από την Ευρώπη και αυτή τη στιγμή είναι υπερκυρίαρχος σε μια χώρα. Να δω πόσο καλά έχετε κάνει τα μαθήματά σας μερικοί και πόσο έχετε παρακολουθήσει τα παλαιότερα βίντεο που είχα ανεβάσει στην θετική ντοπαμίνη. Αυτά από μένα. Κοινοποίηση, παιδιά, την εκπομπή αν σας άρεσε και τα λέμε αύριο το βράδυ στις 22:30. Όσοι θέλετε να δείτε πιο πολλά βίντεο, πάνω στο hashtag με τα μπλε γράμματα θετικός, αλλιώς κάτω ακριβώς από το βίντεο στην περιγραφή όλα τα βίντεο της θετικής ντοπαμίνης υπάρχει απευθείας σύνδεσμος. Αυτά από μένα, να είστε όλοι καλά, να περάσετε σήμερα όμορφα και τα λέμε αύριο το βράδυ στις 22:30. Καληνύχτα.